Απαντήσεις στις καταγγελίες του Γενικού Διευθυντή της Cyprus Public Transport, Χούλιο Τιρόνι, για την καθυστέρηση κατακύρωσης της σύμβασης της εταιρείας για τα υπεραστικά λεωφορεία, αλλά και την καταγγελία πως η εταιρεία του υπέβαλε χαμηλότερη προσφορά από τον υφιστάμενο παροχέα για τις μεταφορές της επαρχίας Αμοχώστου, έδωσε στο Σύγμα το Υπουργείο Μεταφορών. Για τον επαρχία Αμοχώστου, είχαμε πάρει ξεκάθαρη νομική συμβουλή ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και μπορούμε να προχωρήσουμε. Γι' αυτό και προχωρήσαμε στην υπογραφή. Για να υπογράψουμε σημαίνει ότι ήταν μέσα στους όρους του διαγωνισμού και ήταν μέσα στα πλαίσια του προπολογισμού που τέθηκε για αυτήν τη σύμβαση. Άρα το ότι ήταν πιο ακριβή δεν μπορούσαμε να πάμε. Αντίθετα με το δικαστήριο γιατί ήταν πιο φθηνό. Όσο αφορά τη σύμβαση για τα υπεραστικά λεωφορεία, το Υπουργείο Μεταφορών τόνισε πως ακολουθήθηκε η ίδια διαδικασία. Δηλαδή, με καθοδήγηση από την νομική υπηρεσία, στάλθηκε η προσφορά και οι δικαστικές αποφάσεις στο Συμβούλιο Προσφορών και ακολούθως στην Επιτροπή Αξιολόγησης ώστε να γίνει επαναξιολόγηση. Τόσο στην Επιτροπή Αξιολόγησης, όσο και στο Συμβούλιο Προσφορών, μετέχουν και παρατηρητές από το Γενικό Λογιστήριο, το Γενικό Ελεκτή και την νομική υπηρεσία, για να υπάρχει και επί τόπου οποιαδήποτε καθοδήγηση και λύση απορριών από τα μέλη των δύο σωμάτων αυτών. Οι καταγγελίες του Γενικού Διευθυντή της CPT προκάλεσαν την αντίδραση της εταιρείας που κέρδισε την προσφορά για τις μετακινήσεις της Ελεύθερης Επαρχίας Αμοχώστου. Οι δηλώσεις του Διευθυντή της CPT και οι αναφορές για φθηνότερη προσφορά της εταιρείας του είναι πρόδειλα παραπλανητική και ψευδής. Υποτιμούν την νοημοσύνη του Κύπριου πολίτη, κάτι που αποδεικνύεται από την συνολική συμπεριφορά των εκπροσώπων της ίδιας ξένης εταιρείας. Παρά την προσπάθεια παραπλάνησης εκ μέρους των εκπροσώπων της CPT, τα πραγματικά δεδομένα είναι εμφανή και πρώτα θύματα, ας μην ξεχνάμε, ήταν η ασφάλεια και οι εργαζόμενοι. Στην ανακοίνωση επισημαίνεται ότι σε συνεννόηση με τη Συντονιστική Επιτροπή Εταιρεών Λεωφορείων Κύπρου την ερχόμενη εβδομάδα θα γίνει παράθεση των αναλυτικών στοιχείων και οικονομικών δεδομένων για αποκατάσταση της αλήθειας.